Θα σου πω ένα τραγουδάκι να σου φτιάξω το κέφι. Ο μικρός Γρηγόρης κάθεται και κλαίει γιατί οι φιλενάδες του δεν του την παίζουνε. Σκάσε ρε βλαμμένο. Είδες που σου φτιάξα το κέφι? Πεινάω. Σου έχω παραγγείλει πιτσούλα. Έτσι θα σ' άφηνα εγώ. Ποιος είχε έρθει πριν? Άκουσα κουδούνι. Ποιος είχε έρθει? Όχι, κανείς. Κάτι διαφημιστικά μοιράζανε. Ήρθε το φαΐ. Άντε και δεν κρατιέμαι. Μην κουνηθείς, θα σου σερβίρω εδώ. Τι σου παρέχθηκε? Γιατί τι έκανα? Δεν σου πάτησα ακόμα! Δεν σε προειδοποίησα! Δεν σε πεις! Φταίω εγώ, όχι σε ρωτάω! Συγγνώμη. Πόσο είναι? Έχεις ψηλά? Εντάξει. Κράτα το. Ευχαριστώ πολύ. Τρώμε κάτι και συνεχίζουμε. Δεν θα σε νιώσω. Με δουλεύεις από πάνω. Όχι, εγώ εσάς θα δουλέψω με την προσόντα. Μου φέρε λάθος πίτσα το χαμένο.